One, two, three, four. Λοιπόν, καλησπέρα. Σήμερα έχουμε κοντά μας τις δύο πολύ αγαπημένους συγγραφείς, την κυρία Αγγελική Δαρλάζη και τον κύριο Κώστα Φόρο, να μας μιλήσουν για ένα ιδιαίτερο αφιέρωμα που είναι φέτος στο Διεθνές Φεστιβάλ Κινηματογράφου Ολυμπίας για παιδιά και νέους, Τζιάννη Ροντάρη, διδάσκοντας στη γραμματική της φαντασίας. Και τώρα θα δώσω το λόγο στην κυρία Αγγελική να μας πει λίγα λόγια για το τι περιλαμβάνει ακριβώς αυτό το αφιέρωμα. Ωραία, καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστώ για τη φιλοξενία. Το αφιέρωμα αυτό περιλαμβάνει καταρχάς τρεις ταινίες βασισμένες σε βιβλία του Τζιάννη Ροντάρη. Μια συζήτηση στρογγυλής τραπέζης με τέσσερις καλεσμένους συγκεκριμένα και εμένα συντονίστρια. Και ένα εργαστήρι βασισμένο σε ιδέες του Ροντάρη, το οποίο έκανε ο κύριος Στοφόρος. Τέλεια, ωραία. Πολύ ωραία. Εγώ θα ήθελα να σας διαβάσω μία φράση που είχε πει ο συγγραφέας, ο Τζιάννη Ροντάρη, και έχει ως εξής. Γεγονός είναι ότι στο σχολείο διαβάζουν τα κείμενα για να τα κρίνουν και να τα ταξινομήσουν και όχι για να τα καταλάβουν. Το κοσκίνισμα της ορθότητας συγκρατεί και αξιοποιεί τα χαλίκια αφήνοντας το χρυσό να περάσει. Θα ήθελα να ζητήσω από τους δυο σας, και από τους δύο σας μάλλον, ως άνθρωποι που ασχολείστε συχνά με τα παιδιά, τι σκέψεις σας έτσι λίγο πάνω σε αυτή τη φράση. Να μας πείτε τι σκέφτεστε όταν την ακούτε. Κύριε Στοφόρη, θέλετε να πάρετε το λόγο πρώτος. Σκέφτομαι ότι δυστυχώς, αν και προφανώς έχει γραφτεί πριν από αρκετά χρόνια, εκφράζει ακριβώς αυτό που συμβαίνει και σήμερα στις ελληνικές σχολικές τάξεις πλην ελαχιστών εξαιρέσεων. Έχω παραδείγματα παιδιών που ξέρω ότι διαβάζουν και όταν τους βάζουν κάποιο λογοτεχνικό κείμενο στο σχολείο το αντιμετωπίζουν με μεγάλη εχθρότητα ακόμα και αν είναι κατά τη γνώμη τη δική μου ένα αριστούργημα. Ο τρόπος που διδάσκεται είναι λίγο στεγνός και ξύλινος. Και δεν ξέρω, μάλιστα επεσήμανε χθες η κυρία Σφυρόερα στο στρογγυλό τραπέζι ότι είχαν βάλει πολλά στοιχεία του Ροντάρη μέσα στο βιβλίο και τους τα αφαιρέσανε γιατί θεώρησαν ότι γίνεται πολύ παιγνιώδες. Είναι πολύ χαρακτηριστικό μιας νοοτροπίας που υπάρχει δυστυχώς εκτεταμένη. Προσπαθούν φωτισμένοι εκπαιδευτικοί να κάνουν τη δουλειά τους, αλλά πέφτουν στις συμπληγάδες. Που όντως μένουν τα βότσα, αλλά μάλλον και χάνεται το χρυσά. Πολύ όμορφη σκέψη αυτή, νομίζω. Κυρία Δαλάση, εσείς. Δεν μπορώ παρά να συμφωνήσω λίγο πολύ με αυτά που είπε ο Κώστας. Εγώ σκέφτομαι ότι αν όλα τα βλέπαμε σαν παιχνίδι μέσα στην τάξη και γενικότερα αν τα βλέπαμε σαν παιχνίδι και ακολουθήσαμε λίγο το δρόμο των παιδιών και την οπτική των παιδιών, όλα θα γίνονταν πιο απλά, πιο όμορφα, πιο φυσιολογικά, πιο ευχάριστα. Δηλαδή και τα παιδιά θα διαβάζανε πιο εύκολα και οι γονείς θα ήμασταν πιο χαρούμενοι και οι εκπαιδευτικοί θα ήταν πιο χαρούμενοι και γενικώς θα ήταν ένα σχολείο και μια καθημερινότητα και μέσα στα σπίτια μας που για όλους θα ήταν ευχάριστη. Και είναι κρίμα τα πιο όμορφα χρόνια μας που σε αυτά γυρνάμε όλοι μεγαλώνοντας και όσο μεγαλώνουμε και όσο μεγαλώνετε και εσείς θα το δείτε. Είναι αυτό που λένε ακόμα και στα συνθήματα στον τοίχο, το έχει πει και ο Μπάρτ, ότι τα παιδικά, με διάφορες παραλλαγές, ότι τα παιδικά μας χρόνια, η πατρίδα είναι τα παιδικά μας χρόνια. Αυτά λοιπόν τα χρόνια, το ότι τα περνάμε δυσβάσταχτα πολλές φορές. Αν λοιπόν αφήνουμε το παιχνίδι και αυτή την νοοτροπία που μπόρεσε να παρατηρήσει, να διακρίνει και να καλλιεργήσει και ο ίδιος ο Ροντάρη, όλοι μας να υπάρχει ως κυρίαρχη, θα ήταν όλα πιο όμορφα, πιο ευχάριστα,
όπως είπα και στην αρχή. Και είναι κρίμα. Ωραία. Σχετικά τώρα με το αφιέρωμα, θα ήθελα να σας ρωτήσω από τις ταινίες που επελέχθηκαν, ποια σας άρεσε περισσότερο και αν πιστεύετε ότι κάποια έχει πιο ισχυρό μήνυμα από κάποια άλλη. Κώστα, θες να πεις εσύ? Ναι, εγώ είμαι... αλλάζω γνώμη κάθε τόσο. Κι εγώ, για πες εσύ να δούμε τι θα πω εγώ μετά. Από τη μια μπορώ να πω ότι, ας το πούμε ιδεολογικά, προτιμώ την Τούρτα στον ουρανό. Το αγαπημένο μου βιβλίο είναι ο Κρεμμυδάκης. Αλλά έχω την εντύπωση, ξαναβλέποντάς το τώρα πριν από λίγη ώρα, πριν συνδεθούμε, ξανά έβλεπα το Γαλάζιο Βέλος και τίνω να συμφωνήσω με αυτούς που προτιμούν το Γαλάζιο Βέλος. Ίσως με βρήκε σε πιο συναισθηματική φάση και μου ταιριάζει περισσότερο το Γαλάζιο Βέλος, ίσως ταιριάζει και με τις γιορτές. Πάντως καταλήγω στην τρυφερότητα του Γαλάζιου Βέλους, παρότι θεωρητικά θα έπρεπε να προτιμήσω ή τον Κρεμμυδάκη ή την Τούρτα στον ουρανό. Εντάξει, εγώ σας το είχα πει ότι μ' αρέσει το Γαλάζιο Βέλος, βέβαια. Να κάνω κι εγώ λίγο τώρα τη δική μου επανάσταση. Ότι επειδή ξαναείδα το... γιατί δεν είχα προλάβει να τη δω ολόκληρη, σας έλεγα, την Τούρτα στον ουρανό, ότι απ' την άλλη υπήρχαν στιγμές που πραγματικά διασκέδασα με την Τούρτα στον ουρανό. Και ναι, ιδεολογικά, η Τούρτα στον ουρανό είναι πιο ολοκληρωμένη. Είναι... Ναι, εντάξει, ξέρεις τι τώρα, νομίζω ότι... Ότι το κάθε μία έχει τη χάρη της, μωρέ. Δηλαδή, τελικά εγώ εκεί καταλήγω. Ναι, είναι η καθημερινή ξεχωριστή. Αυτό, συγγνώμη να σας διακόπτω. Χωριστέ. Συγγνώμη που σας διακόπτω, αλλά θεωρώ ότι πως η κάθε ταινία είναι ξεχωριστή και η κάθε έχει τη χάρη της. Ναι. Και είναι πολύ ιδιαίτερη. Αυτό, δηλαδή, και δεν μπορείς να τη συγκρίνεις εύκολα. Δηλαδή, αυτό που λέει ο Κώστας, το Γαλάζιο Βέλος, αλλιώς αγγίζει συναισθηματικά. Δηλαδή, εμένα μου ξύπνησε πολύ όμορφες αναμνήσεις παιδικών χρόνων, είτε δικών μου είτε των παιδιών μου. Από την άλλη, δεν μπορώ παρά να αναγνωρίσω και τις χάρες της Τούρτα από τον ουρανό. Τα σημεία που γέλασα, τα σημεία που συμφωνούσα. Ο Κρεμμυδάκης, και αυτή μου άρεσε από την άλλη. Δεν είναι από το αγαπημένο μου, όπως είναι του Κώστα, αλλά και αυτή έχει τη χάρη της. Οπότε, η όποια σύγκριση, άρα να τις δούνε και τις τρεις, νομίζω. Ναι. Για να έχει καθένα την άποψη. Συμπέρασμα. Εγώ τώρα λοιπόν με τη σειρά μου θέλω να σας ρωτήσω πως ο Τζιάννη Ροντάρι, που είναι ένας συγγραφέας τόσο βιωματικός, τόσο ρεαλιστής και δείχνοντάς μας τον άσχημο τρόπο της ταξικής κοινωνίας που ζούμε, παράλληλα είναι τόσο ρομαντικός και ονειροπόλος και καλεί τους αναγνώστες του, δηλαδή τα παιδιά, να αγωνιστούν και να παλέψουν ένα καλύτερο κόσμο, μια ουτοπία. Και να πω εγώ. Ναι, νομίζω ότι κοίταξε, αυτά τα δύο στο δικό μου το μυαλό είναι πάντα συνδυασμένα. Mm-hmm. Δηλαδή, όταν αγωνίζεσαι επειδή ακριβώς έχεις κάτι, ένα όραμα μπροστά σου, κάτι καλύτερο για το οποίο θες να αγωνιστείς και θες να το διεκδικήσεις. Δηλαδή, δεν αγωνίζεσαι αν δεν έχεις ένα όραμα που να σε οδηγεί. Όσο μικρό και ασήμαντο και αν είναι αυτό το όραμα, όσο μικρός και αν είναι αυτός ο αγώνας, υπάρχει κάτι το οποίο σε κάνει να θέλει, σε κινητοποιεί εσωτερικά και εξωτερικά στη συνέχεια, να κάνεις πράξεις ώστε αυτό το όραμα για κάτι καλύτερο συνήθως, για κάτι ομορφότερο. Οπότε νομίζω ότι πάντα, τουλάχιστον στο δικό μου το μυαλό, αυτά τα δύο είναι συνδυασμένα. Άρα μου είναι απολύτως λογικό που ο Ροντάρι συνδύαζε και αυτά τα δύο. Mm-hmm. Συμφωνώ απολύτως. Εμένα το μότο μου από πολλά χρόνια, από τότε που ήμουν μαθητής, είναι ένα σύνθημα του γαλλικού Μάη του 68, που λέει «Ας γίνουμε ρεαλιστές ζητώντας το αδύνατο». Νομίζω ότι ο Ροντάρι είναι ένας ρεαλιστής που ζητάει το αδύνατο και ομοειδεάτης του Ναζίμ Χικμέτ, ο οποίος έλεγε ότι την πιο όμορφη θάλασσα δεν την έχουμε ακόμα ταξιδέψει, τα πιο όμορφα παιδιά δεν έχουν μεγαλώσει ακόμα, τις πιο όμορφες μέρες μας δεν τις έχουμε ζήσει ακόμα. Και αυτό που θέλω να σου πω, το πιο όμορφο από όλα, δεν στο έχω πει ακόμα. Ο Ροντάρι είναι σε μια ομάδα, να την πούμε, σε ένα ανθρώπους που πίστεψαν, αγωνίστηκαν με κάθε τρόπο και όχι μόνο θεωρητικά. Και όλα αυτά αντανακλώνται πολύ ωραία και στο έργο του. Ξεφεύγει από το... Υπήρχε βέβαια και η τάση
στα ελληνική, ας την πούμε έτσι, ή του σοσιαλιστικού ρεαλισμού, με την οποία καμία σχέση βέβαια δεν έχει ο Κοντάρη. Εντυπωσιακό βέβαια ότι ο Κρεμμυδάκης έγινε ταινία στη Ρωσία παρόλα αυτά. Είναι οι αντιφάσεις που υπάρχουν, αλλά νομίζω ότι όπως τα είπε η Αγγελική, είναι συνάδει απόλυτα όλη αυτή η φαντασία του Ροντάρη με τη θέληση του για μια καινούργια και διαφορετική κοινωνία. Τέλεια. Λοιπόν, διαβάσαμε στο διαδίκτυο πως φέτος την Άνοιξη, κατά τη διάρκεια του πρώτου κύματος της πανδημίας, θεατρικές ομάδες, όπως η τελική ομάδα Conspirando Residenza, αν την προφέρω σωστά, από τη Λομβαρδία, και η ελληνική ομάδα Dream Team του Θεάτρου ΑΚ, πήραν την πρωτοβουλία να αφηγηθούν στα παιδιά παραμύθια από το τηλέφωνο, με τηλεφωνικές κλήσεις. Τι πιστεύετε ότι... Ποια πιστεύετε μάλλον ότι θα ήταν η άποψη του Ροντάρη πάνω σε αυτό? Πώς πιστεύετε ότι θα ένιωθε αν το ήξερε? Ο Ροντάρη έχει κάνει τα παραμύθια από το τηλέφωνο. Έτσι και αλλιώς. Ναι, γι' αυτό. Εννοώ ότι είναι ο εμπνευστής αυτής της ιδέας. Άρα θα χαιρόταν πάρα πολύ που σε μια δύσκολη στιγμή καταφύγαμε σε αυτό που είχε προτείνει εκείνος πριν τόσα χρόνια. Φαντάζομαι για άλλους λόγους, όχι φαντάζομαι, για άλλους λόγους το είχε κάνει εκείνος. Αλλά είναι μια πάρα πολύ ωραία ιδέα, γιατί ακόμα και τα παραμύθια που διαβάσαμε κατά καιρούς και αρκετοί συγγραφείς από εμάς, έτσι online, βιντεοσκοπημένα, νομίζω ότι όπως και να το κάνεις, είναι εντελώς διαφορετικό να πάρεις τηλέφωνο και να σου αφηγηθεί κάποιος ένα παραμύθι για σένα. Είναι μόνο για σένα. Ναι, έχει αυτή την τρυφερότητα και αυτή την οικειότητα και τη ζεστασιά που, εντάξει, δεν την έχει η οθόνη, το βιντεοσκοπημένο, η βιντεοσκοπημένη αφήγηση. Mm-hmm. Συμφωνώ απολύτως. Εκπληκτική ιδέα, δεν την ήξερα, τη μαθαίνω από εσάς. Μπράβο στις ομάδες που το σκέφτηκαν. Μερικοί άνθρωποι είναι τόσο δημιουργικοί και πνίγονται στην Ελλάδα που ζούμε, δυστυχώς. Τόσο ωραία πράγματα που συμβαίνουν γύρω μας. Και εμείς μαθαίνουμε ό,τι αθλειότερο υπάρχει και ό,τι επιπλέει ως φελός. Πραγματικά. Ισχύει. Και τώρα μια τελευταία ερώτηση. Θα ήθελα να σας ρωτήσω, γιατί θεωρείτε πως το φεστιβάλ μας σε μια τόσο ιδιαίτερη στιγμή, λόγω του δεύτερου κύματος της πανδημίας, του δεύτερου εγκλεισμού που βιώνει η χώρα μας, αποφάσισε και επέλεξε να κάνει ένα αφιέρωμα στον συγγραφέα Τζιάννη Ροντάρη, μιας και όλες και φέτος κλείνει και τα 100 χρόνια από τη γέννησή του, 1920-2020. Θεωρείτε πως είναι πιο επίκαιρος και ποτέ τα μηνύματα και όλα αυτά που θέλει να περάσει ο Ροντάρη? Κώστα. Νομίζω ότι ο Ροντάρη δεν πάει ποτέ να είναι επίκαιρος και δεν θα πάψει, έτσι πιστεύω, ούτε στο μέλλον. Είναι, ακόμα και αν η κοινωνία που ονειρεύτηκε γίνει πραγματικότητα, και πάλι θα είναι επίκαιρος, για να θυμόμαστε ποιος ήταν αυτός που τα οραματίστηκε, ποιος φαντάστηκε αγάλματα που γίνονται από πάγο και λιώνουν και ο ήρωας είναι διαφορετικός κάθε μέρα. Είναι απόλυτα εύστοχη η επιλογή του φεστιβάλ να τιμήσει τα 100 χρόνια του Ροντάρη. Και εγώ, επειδή είμαι στο Μουσείο Σχολικής Ζωής και Εκπαίδευσης, και εμείς ήταν βασικός μας στόχος αυτός και ελπίζουμε να υλοποιήσουμε έστω ένα μικρό του κομμάτι. Είναι κρίμα που έβλεπα και έξω τι γινόταν. Είναι κρίμα που δεν μπορέσαμε να το γιορτάσουμε με τον τρόπο που θα ήθελε και ο Ροντάρη ίσως. Να είμαστε όλοι έτσι μια αγκαλιά, να είμαστε στα διάφορα μέρη, να τα γιορτάζουμε με τον τρόπο του Ροντάρη, να κάνουμε σκανταλιές, να τραγουδάμε, να γελάμε. Αλλά τουλάχιστον το Φεστιβάλ της Ολυμπίας μας δίνει αυτή την ανάσα. Πραγματικά από προχθές που έκανα το εργαστήριο και μετά με το στρογγυλό τραπέζι, μετά με τη δική σας τη κουβέντα, μόνο που βλέπω τα πρόσωπά σας εδώ πέρα, είναι μια ανάσα για μένα. Και νομίζω και για οποιονδήποτε που γράφει βιβλία, όχι μόνο για παιδιά και νέους, είναι μια ανάσα να βλέπει ότι υπάρχουν νέες γενιές, παιδιά δημιουργικά που δεν χάνονται τα πράγματα, ότι, πώς το λέγε ο Πίτης, δεν άνθησαν ματέως τόσα θαύματα. Mm-hmm. Τώρα τι να πω, εγώ τα είπα όλα, Κώστας. Οπότε εντάξει, συμφωνώ. Με όλα. Ωραία. Γενικά, νομίζω ότι
όχι μόνο μικροί, αλλά και μεγάλοι μπορούν να προβληματιστούν από αυτά τα ηθικά μηνύματα που περνάει ο Ροντάρη. Και ήταν πολύ όμορφη η κουβέντα μας σήμερα, όλα όσα μας είπατε. Νομίζω μας ανοίγουν πολύ τους ορίζοντες, ακόμη και για την ηλικία που είμαστε, γιατί υποτίθεται απευθύνεται σε μικρότερο κοινό συγγραφέας, αλλά δεν περιοριζόμαστε, είμαστε ακόμα παιδιά. Όπως θέλαμε... λέει και ένα βιβλίο του, παραμύθια από 8 έως 88 χρονών. Έτσι, ακριβώς. Ναι. Θα θέλαμε να προσθέσω κάτι αν έχουμε χρόνο. Ναι, μπορείτε να προσθέσετε. Συγγνώμη, να αναφερθώ στους ομιλητές τους της χθεσινής συνεδρίασης, της συζήτησης Ρογγυλής Τραπέζης. Ήταν ο Λαφράνκο Τζένιτο, εκπαιδευτικός και πρόεδρος της Federation International de Women Telecom Modern. Ήταν ο Χαράλαμπος Οπαλτάς, που είναι δάσκαλος και μέλος της παιδαγωγικής ομάδας στο Κασιαρχείο. Ήταν ο Κώστας Σωστοφόρος, που είπαμε συγγραφέας και δημοσιογράφος ο ίδιος. Και η Μαρία Ισφυρόαερα, αναπληρώτρια καθηγήτρια του Τμήματος Εκπαίδευσης και Αγωγής στην προσχολική ηλικία στο ΕΚΠΑ. Και να πω κιόλας ότι αυτή την ωραία συζήτηση, για την οποία παίρνουμε πολύ θετικά σχόλια από χθες, μπορούν να τη βρούνε στο διαδίκτυο, να την αναζητήσουν. Πολύ ωραία που μας ενημερώσετε. Ναι. Καλά κάνατε και το αναφέρατε. Ωραία. Γιατί, ναι, ακριβώς επειδή πολλοί εκπαιδευτικοί μας πήρανε και με πολύ χαρά για τη χθεσινή συζήτηση, πήγε πολύ καλά. Άρα, να το πούμε και εδώ, να ενημερώσουμε ότι μπορούν να τη δουν και όσοι δεν την είδανε στο διαδίκτυο μέσα στις σελίδες. Βεβαίως. Σας ευχαριστούμε πολύ για την παρουσία σας. Ήταν ένα ευχάριστο απόγευμα για όλους μας, νομίζω. Σας περιμένουμε του χρόνου στο φεστιβάλ, στον Πύργο, με το καλό. Και εμείς ευχαριστούμε. Να είμαστε καλά, να τα ξαναλέμε. Ναι. Του χρόνου στο φεστιβάλ. Καλό σας βράδυ. Γεια σας. Καλό βράδυ. Δεν θα το κάνεις καν μοντάζ, το ξέρεις. Ναι.